μένουν. Με λίγα λόγια, οι κύριοι Παπαδήμος και τα Ρέστα παρέδωσαν τα κλειδιά της χώρας στους κυρίους Μερκοζή, στους ευρωκράτες. Το ελληνικό κράτος από χθες έπαψε να υφίσταται. Έπαψε να υφίσταται στην πράξη. Όπου? Τον Ιούλιο του 2012 προβλέπεται να ξεκινήσει η ενεργοποίηση του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Στήριξης, το μόνιμο Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Στήριξης. Όταν ενταχθεί, μάλιστα το Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης έχει νομικό καθεστώς ανώνυμης εταιρείας. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε ιδρύσει μια υπερεθνική, υπερκρατική ανώνυμη εταιρεία, η οποία αναλαμβάνει την εκαθάριση κρατών, ολόκληρων κρατών. Ο στόχος τους είναι να μας εντάξουν στο Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης και μετά να τεθούμε υπό γενικευμένη εκαθάριση. Γι' αυτό αποδέχτηκαν όλοι αυτοί οι κύριοι τα πάντα, την επιβολή συγκεκριμένων επιτρόπων, την εποπτεία, τα πάντα. Διότι σε λίγο χρόνο, μέχρι τον Ιούλιο του 2012, η νομική προσωπικότητα του ελληνικού κράτους θα πάψει να υφίσταται. Θα ενταχθούμε σε ένα μηχανισμό γενικευμένης εκποίησης. Η ίδια η Financial Times έχει ονομάσει τον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης Dachau της Ευρώπης. Για εκεί μας το ορίζουν. Σας το λέω, με την ένταξή μας στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης, για την οποία έχει ήδη υπογραφεί η συνθήκη, το ελληνικό κράτος θα πάψει να υφίσταται. Θυμόσαστε ενδεχομένως τη συζήτηση που κάναμε το προηγούμενο διάστημα, όπου λέγαμε μας κάνει εντύπωση το γεγονός ότι είχε πει ο Βενιζέλος ότι ακόμη και το θέμα της διεθνούς ονομασίας της χώρας είναι υποσυζήτηση. Και λέγαμε καλά, μα πώς είναι δυνατόν? Κι όμως είναι δυνατόν. Ο οποίος διαβάσει τη συνθήκη του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Στήριξης θα καταλάβει ότι στην πραγματικότητα το κράτος που εντάσσεται υπό την κυδαιμονία του Ευρωπαϊκού Μηχανισμού Στήριξης στην πράξη μετατρέπεται σε μια επιχείρηση η οποία τίθεται υπό εκαθάριση. Και έτσι ακόμη και η εθνική ονομασία του κράτους μετατρέπεται σε brand name, το οποίο μπορεί να πουληθεί ή να αλλάξει ανάλογα με τα συμφέροντα. Την ίδια ώρα που συζητάμε αυτή τη στιγμή, αφενός έχει ενεργοποιηθεί το Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής Περιουσίας του Δημοσίου, ξέρετε αυτό ο μηχανισμός εκποίησης της χώρας, και ταυτόχρονα κάποια αδίστακτοι τύποι έχουν δημιουργήσει με εντολή από τις Βρυξέλλες μια εταιρεία στο Λουξεμβούργο, τη Hellenic Securitization, όπου θα πηγαίνουν το σύνολο των δημοσιονομικών εσόδων της χώρας, αλλά και το σύνολο των εσόδων από το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας και του φυσικού πλούτου της χώρας, προκειμένου να λειτουργήσουν ως εγγυήσεις για τα δάνεια που θα δοθούν στην Ελλάδα από εδώ και εξής. Αυτό, και αυτή τη στιγμή κουβέντα. Ήδη στο Ταμείο έχει ενταχθεί το 28, αν θυμάμαι καλά, το 28% των μετοχών του ΟΛΠ, του Οργανισμού Λιμένος Πειραιώς, και μέσα στο επόμενο μήνα θεωρείται ότι ο ΟΛΠ θα περάσει σε ξένα χέρια. Το σύνολο του ΟΛΠ. Και ξεκινάει με ταχύτατο τρόπο η εκποίηση ορυκτού πλούτου, δημόσιας περιουσίας, τα πάντα. Και έχω φάει τα λυσακά μου και άλλοι άνθρωποι να βρούμε ποιοι είναι οι μέτοχοι της Hellenic Securitization. Στο Λουξεμβούργο την ίδρυσαν αυτή, που έχει αναλάβει το ξεπούλημα της χώρας και τη διοχέτευση των χρημάτων στους δανειστές. Και δεν μπορούμε να βρούμε ποιοι είναι ακριβώς αυτοί οι μέτοχοι. Πόσο δύσκολο είναι να φανταστεί κανείς ότι υπάρχουν και πολιτικά πρόσωπα εκεί και κομματικά ταμεία. Μιλάμε για λαιλασία πρωτοφανέρωτη που θα αφήσει την Ελλάδα απλούστατα ακροτηριασμένη και νεκρή στον αιώνα τον άπαντα. Αυτός είναι ο σχεδιασμός. Από αυτό το σχέδιο δεν υπάρχει περίπτωση να βγει αλόβητη η Ελλάδα. Εάν τα αφήσουμε βεβαίως και συνεχίσει όπως έχει.